Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο έχουμε τη συνέχεια του προηγούμενου με τα προϊόντα που μου έστειλε η εταιρεία Wenger. Θα κάνουμε γρήγορο unboxing, θα πούμε μερικά πραγματάκια για τα συγκεκριμένα και για την χρήση τους. Στο σημείο αυτό να πω ότι η εταιρεία δεν μου έχει ζητήσει να πω κάτι θετικό ή το οτιδήποτε, κάτι συγκεκριμένο. Είναι δική μου προσωπική άποψη, θα κάνουμε ένα unboxing και θα δείτε το προϊόν και θα πούμε δύο πραγματάκια. Αν είσαι καινούριο στο κανάλι, ρίξε μια ματιά στο περιεχόμενο του καναλιού, μην ξεχάσεις, κάνε like, πάτησε και το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις. Μην καθυστερούμε άλλο, φύγαμε για τα unboxing. Πάμε λοιπόν με το πρώτο μοντέλο, το Powerbank C11. Όπως είπα, τα link θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Είναι το συγκεκριμένο, κατά κύριο λόγο, για να φορτίζουμε το κινητό μας τηλέφωνο, mini fast charging, έτσι, διαθέτει power delivery, 20W, fast charging και το συγκεκριμένο, που θα το δείτε τώρα μόλις θα το ανοίξουμε, έχει ενσωματωμένα καλώδια, οπότε δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για τα καλώδια. Μην καθυστερούμε άλλο όμως, πάμε να το ανοίξουμε. Ωραία. Είναι εδώ, το αφήνω αυτά στην άκρη. Λοιπόν, χαρτάκι manual με τα χαρακτηριστικά του και διάφορα πραγματάκια. Τα αφήνω στην άκρη, το βγάζω το σακουλάκι. Αυτός είναι ο φορτιστής, το Powerbank, τσέπης, έτσι. Μικρό το μέγεθος, το μπορείς να το καταλάβεις εδώ. Μπορείς να το καταλάβεις και σε σχέση με το iPhone 10 που έχω. Εδώ είμαστε, αυτό είναι, παλάμη βλέπεις, τσέπης δηλαδή, που μπορεί να μπει μαζί και με το κινητό σου, εδώ σε σύγκριση με το iPhone 10 που έχω, αρκετά μικρό. Το ωραίο του χαρακτηριστικό, όπως βλέπεις, τα καλώδια, έχει δύο καλώδια, ένα Lightning και ένα Type-C, που έρχονται και κουμπώνουν εδώ. Το Type-C είναι και input και output, και είσοδος και έξοδος, και έχουμε εδώ μία είσοδο Lightning, Type-C είσοδος, και έχουμε και USB-A, που εδώ έχουμε ακόμα μία έξοδο. Στο πλάι έχουμε ένα μπουτόν που μας δείχνει το status, πόσο μας έχει μείνει ακόμα. Εδώ θα το δείτε και μαζί με το κινητό. Στο πίσω μέρος, εδώ θα το τραβήξω μια φωτογραφία. Αν θέλεις κάνε pause στο βίντεο για να δεις τις εισόδους και τις εξόδους. Volt και Ampere. Κάτι άλλο που ήθελα να τονίσω εδώ και ισχύει και για τη συνέχεια του βίντεο και είναι και προς τιμή της εταιρείας και έτσι θα έπρεπε να αναγράφεται αυτό, είναι ότι τα 10.000 mAh αναφέρονται στην χωρητικότητα, έτσι, της μπαταρίας. Δεν σημαίνει αυτό ότι θα μας δώσει τέτοια έξοδο. Δηλαδή μην περιμένεις, αν έχεις κινητό που έχει μπαταρία 3.300 mAh, ότι θα πάρεις δύο πλήρες φορτίσεις. Δεν θα πάρεις δύο πλήρες φορτίσεις, θα πάρεις μία και κάτι. Και αυτό γιατί, αν δούμε εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, εδώ λέει rated capacity, έτσι, ονομαστική χωρητικότητα, 5.500 mAh σε 5V 2A. Και αυτό ισχύει για όλα τα powerbanks, έτσι. Απλά έτσι διαφημίζονται, με τη χωρητικότητα της μπαταρίας. Υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι γιατί δεν παίρνεις 10.000 mAh από ένα powerbank που διαφημίζεται ως 10.000 mAh, που με μια αναζήτηση στο Google, δεν είναι σκοπός του βίντεο να κάτσουμε να εξηγήσουμε τώρα αυτό το πράγμα, θα μπορέσεις να το βρεις. Εγώ πάντως, επειδή έκανα ένα μικρό τεστάκι στο iPhone 10 που έχει μπαταρία 2.700 κάτι mAh, από 20% σε 100% κατέβηκε 35% το Powerbank. Πάμε στο επόμενο μοντέλο. Εδώ ψιλοθυρίο είναι αυτό, το TC130, 25.000 mAh, 130W μέγιστη έξοδος, 100 συν 30 όπως μας γράφει εδώ. Χαρακτηριστικά με 60W είσοδο, 2 ώρες για επαναφόρτιση, power delivery, quick charge κτλ. Πάμε να προχωρήσουμε να το ανοίξουμε. Όπως βλέπετε εδώ
λόγω της μεγάλης εξόδου των 100W μπορούμε να φορτίσουμε και laptop και όπως βλέπετε εδώ έχει ταυτόχρονα συνδεδεμένο tablet, κινητό και laptop. Όπως και στο προηγούμενο, πάμε να δούμε εδώ την ονομαστική χωρητικότητα. Βλέπετε 25.000 mAh, αλλά ονομαστική χωρητικότητα 14.900, 15.000 δηλαδή mAh, με 5V 3A. Πάμε να το ανοίξουμε, να δούμε τι έχουμε μέσα. Εδώ είναι το power bank, μεγαλούτσικο, για να δείτε και τη διαφορά σε σχέση με το άλλο. Επίσης, ενσωματωμένα καλώδια, έχουμε ένα Lightning και έχουμε και ένα Type-C που είναι είσοδος και έξοδος. Και έχουμε Type-C είσοδος-έξοδος και USB-A έξοδο. Έχουμε Wake Up button, πατάμε, ανάβει η οθόνη, ένδειξη το ποσό της μπαταρίας που έχει απομείνει. Μπορούμε να πάρουμε μέγιστη έξοδο από τη θύρα USB 18W, από το Type-C καλώδιο 60W μπορούμε να έχουμε είσοδο και έξοδο 100W και από το Lightning καλώδιο μπορούμε να έχουμε έξοδο 30W. Αν χρησιμοποιήσουμε Type-C καλώδιο και το USB καλώδιο, στο σύνολο μπορούμε να πάρουμε 130W να μας δώσει. Πάμε να δούμε και το τελευταίο. Όπως είπαμε, Mag Multi, Wireless, All-in-One Power Bank το λέει η εταιρεία. Στην ουσία είναι ένας σταθμός για αυτούς που ανήκουν έτσι στο οικοσύστημα των iPhone θα έλεγα, μπορεί ή γενικά της ασύρματης φόρτισης. Μπορούμε να φορτίσουμε το ρολόι μας, το smartwatch. Επίσης μπορούμε να κουμπίσουμε εδώ το κινητό μας, όπως βλέπουμε, και έχει και εξόδους που μπορούμε να φορτίσουμε και ακόμα μία συσκευή. Ή π.χ. μπορούσε να είναι το smartwatch, τα AirPods π.χ. και το κινητό μας τηλέφωνο. Πάμε επίσης εδώ να δούμε, όπως κάναμε και με τα άλλα δύο προϊόντα, έχουμε 10.000 mAh χωρητικότητα της μπαταρίας, 22,5W max output μας δίνει, OK, Qualcomm 3.0, Quick Charge, Power Delivery κτλ. Και έχουμε ονομαστική έξοδο 5.500 mAh, τα 5V 3A. Επίσης έχουμε εδώ διάφορους τύπους εισόδου και εξόδων. Πάμε να ανοίξουμε γρήγορα. Αρκετά ελαφρύ θα το χαρακτήριζα και είμαστε εδώ. Ελαφρύ και κομψό θα το έλεγα. Το συγκεκριμένο περιλαμβάνει και ένα καλώδιο USB-A σε Type-C, προφανώς για να το φορτίσουμε. Πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, στο επάνω μέρος έχουμε μία Type-C που είναι είσοδος-έξοδος, έχουμε USB-A που είναι έξοδος, έχουμε Lightning που είναι είσοδος, για να το φορτίσουμε δηλαδή, και έχουμε και ακόμα μία Type-C που είναι input, που σημαίνει ότι από εδώ έχουμε τη φόρτιση. Και τις δύο θέσεις μας εδώ, που μπορούμε να κουμπώσουμε εδώ πέρα το Apple Watch, όπως βλέπετε, και το κινητό μας τηλέφωνο. Όπως θα δούμε εδώ στο πλάι έχουμε ένα μπουτόν, το οποίο αν το ανοίξουμε μας δείχνει το status της μπαταρίας, και έχει επίσης εδώ ακόμα δύο LED που θα μας δείξουν αν έχουμε επάνω το Apple Watch ή το κινητό μας, όπως βλέπετε. Άρα έχουμε ένα σταθμό όπου μπορούμε ταυτόχρονα να φορτίσουμε το Apple Watch, το κινητό μας τηλέφωνο, αλλά και AirPods αν έχουμε ταυτόχρονα.
Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε ποιο από τα τρία θα τέριαζε περισσότερο στις δικές σας ανάγκες. Ποιο θα χρησιμοποιούσατε πιο πολύ. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε. Ελπίζω να το βρήκες χρήσιμο. Ρίξε μια ματιά στο κανάλι όπως είπαμε. Πάτσε το κουμπί της εγγραφής. Πάντα και το καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις. Να μην χάνεις τα βίντεο που ανεβάζω. Στο επόμενο βίντεο επανερχόμαστε στα αγαπημένα μας drones. Και μέχρι το επόμενο να είστε όλοι καλά.